Κυρίες και κύριοι, άλλη μια εκπομπή γυρίσματα στην Κρήτη μόλις ξεκινάει. Βρισκόμαστε σε ένα μέρος που έχει τρομερή ιστορία με πειρατές. Πρόεδρε, τι είναι αυτή η μαγεία που έχουμε background από πίσω μας? Πού βρισκόμαστε? Στην Κρήτη? Ναι, στην τοποθεσία Τριόπετρα. 11 χιλιόμετρα από το χωριό Ακούμια. Πώς μπορεί να έρθει ο επισκέπτης με βάση το Ρέθυμνο, γιατί βρισκόμαστε στο νομό Ρεθύμνης? Πολύ εύκολα, είναι περίπου 35 χιλιόμετρα από το κέντρο της πόλης, από το Ρέθυμνο, και από το χωριό μέχρι εδώ που είμαστε είναι 11 χιλιόμετρα, πάρα πολύ καλός δρόμος. Και βρισκόμαστε στην περιοχή, στην παραλία μάλλον, της Ακουμιανής Γυαλιάς. Ναι. Που πήρε το όνομα από τα Ακούμια και η λεγόμενη για πολλούς στο ίντερνετ και σε εκπομπές Τριόπετρα. Τριόπετρα, η οποία ονομάστηκε Τριόπετρα επειδή έχει τις τρεις πέτρες με θάλασσα. Τρεις πέτρες, Τριόπετρα. Που φαίνεται σε όλη την νότια περίπου Κρήτη αυτές τις τρεις πέτρες. Ναι, είναι επιβλητική παραλία, είναι περίπου 2 χιλιόμετρα το μήκος της. Μέσο όρο το πλάτος της παραλίας είναι 100 μέτρα και 150 έχει σε ορισμένα σημεία. Είναι, από παντού μπορούμε να κολυμπήσουμε, είναι όλοι δηλαδή βατοί. Όπως βλέπετε είναι με άμμο. Βουτιές στην Τριόπετρα για τους πολύ τολμηρούς. Προσφέρεται η Τριόπετρα. Έχει πολύ καλό ψάρι για όποιους αγαπάνε το ψάρεμα. Να μας πει ο Άγγελος μετά γι' αυτό που είναι ψαροντουφεκάς. Ωραία. Έχει δωμάτια αρκετά και στην παραλία και πιο πάνω από την παραλία. Έχει πάρα πολύ καλές ταβέρνες. Δεν το λέω επειδή είμαι από τα Ακούμια για τους χωριανούς μου, αλλά έχουν πάρα πολύ καλή κουζίνα και πολύ λογικές τιμές. Πρόεδρε, Ακούμια. Είπαμε Τριόπετρα από πού βγήκε το όνομά της η παραλία. Ακούμια, από πού φημολογείται? Ναι, είναι δύο εκδοχές. Η παράδοση λέει για δύο εκδοχές. Η μία είναι από τους κούμους που είχαν παλιά οι βοσκοί και βάζαν τα πρόβατα μέσα. Ο κούμος, να πούμε, είναι ένα πέτρινο μικρό στέγαστο. Η κατασκευή είναι πέτρινο μαντρί. Έτσι, και ήταν στεγασμένο μας από πάνω και κάποιο μεγάλο βράχο να μην βρέχονται. Είχε πολλούς. Και έχουμε και μια τοποθεσία στη μέση του βουνού που λέγεται η Κούμη. Αυτή είναι μια εκδοχή της παράδοσης. Η άλλη εκδοχή, που είναι και η πιο επιστημονικά αποδεδειγμένη, είναι ότι ξεκίνησε περίπου το 1000, όταν ο Νικηφόρος Φωκάς απελευθέρωσε την Κρήτη από τους Άραβες, περίπου στην ακμή της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας. Έφερε και πολλούς χριστιανούς. Μεταξύ αυτών ήταν και μια οικογένεια Κομνηνών, πολύ γνωστή, πολύ μεγάλη οικογένεια στο Βυζάντιο. Και ένα παρακλάδι της οικογένειας Κομνηνών ήρθε στα Ακούμια. Από εκεί ξεκίνησε Κομνηνός, Κουμιανός, στο τέλος Ακούμια. Αυτά όλα θα τα δούμε αργότερα και σε μια εκκλησία που μαρτυρά επιστημονικά. Λοιπόν, δίνουμε λοιπόν στο φίλο μου τον Άγγελο που μου οργάνωσε και με έφερε σε επαφές, γιατί τον ξέρω χρόνια και ξέρω ότι κάνει και ψάρεμα εδώ ψαροντούφεκο, γιατί μου αρέσει και εμένα το ψαροντούφεκο, είναι χόμπι μου. Του δίνουμε και φοβερό ψάρι, του δίνω μια τηλεοπτική πάσα για να πει στον επισκέπτη, στον guest, στο χομπίστα το ψαροντούφικα, που θέλει να ασχοληθεί με το ψαροντούφεκο, να μας πει τι ακριβώς, πώς θα έρθει σε αυτό το μέρος. Ωραία. Έτσι, Πρόεδρε, αφήνουμε τον Άγγελο για λίγο να μιλήσει και μετά πάμε στην εκκλησία. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε να γνωρίζουμε τους χαμένους θησαυρούς της Κρήτης. Χαμένους θησαυρούς, Άγγελε, ονομάζω τους θησαυρούς που δεν έχω γνωρίσει ακόμα. Και πιστεύω ότι και οι τηλεθεατές μας χαμένους θησαυρούς αυτό ονομάζουν. Θησαυροί ονομάζω τους ανθρώπους, τον πολιτισμό, τη φύση, τα μέρη, τα τοπία που μπορεί να πάει κάποιος. Και καλωσορίζω στην εκπομπή Γυρίσματα στην Κρήτη το φίλο μου τον Άγγελο, που για αρκετό χρονικό διάστημα τον είχα συνέχεια στο τηλέφωνο λόγω της παλιάς μας φιλίας, για να μου οργανώσεις αυτό το διπορικό στα πανέμορφα Ακούμια και στην Ακουμιανή Γυαλιά. Άγγελε, καλώς όρισες. Και εγώ με τη μεριά μου καλωσορίζω τον Ματριουδάκη Ματθαίο. Εγώ είμαι από εδώ γεννήθηκα, εδώ μεγάλωσα. Αγαπώ πολύ το χωριό μου και γι' αυτό αποφάσισα να κάνουμε όλη αυτή την εκπομπή για να δείξουμε τα αξιοθέατα, τα ωραία του χωριού, και όπως θα δείτε στη συνέχεια την εκκλησία, την παλιά εκκλησία του χωριού και την παραλία, την Τριόπετρα, τη λεγόμενη Τριόπετρα, την ωραία παραλία
Εσύ, Άγγελε, ξέρω ότι ασχολείσαι και ερασιτεχνικά με το ψαροντούφεκο. Και έχω μια παραλία. Η περιοχή Σιρομίλια είναι ανάβαθη περιοχή όσοι ασχολούνται με το ψαροντούφεκο. Έχει μπαρμπούνι, έχει πολύ ψάρι, μπαρμπούνι, έχει τα πόδι, αλλά το σημαντικό είναι ότι δεν είναι βαθιά. Άρα μπορεί να ψαρέψει. Ξέρουν, μπορεί να ψαρέψει ο καθένας που ασχολείται και ερασιτεχνικά και επαγγελματικά. Άγγελε, πάμε να μου κάνεις μια βόλτα στο παραδοσιακό πανέμορφο χωριό σας και είμαι σίγουρος ότι μεσημέρι ένας επισκέπτης θα βγαίνουν και καταπληκτικές μυρωδιές από τις κουζίνες των χωρικών. Ναι, Μάνθο, έλα, θα δεις ακόμα και τέτοια εποχή Σεπτέμβριος και το παραδοσιακό πατητήρι. Πώς βγαίνει το κρασί. Πέσαμε στην περίπτωση, Πιο παραδοσιακά δεν γίνεται. Καλό πιωτό. Παραδοσιακό πάτημα. Αυτό ναι είναι, δεν υπάρχει. Με τα πόδια, ξεσηκωμένοι, τα πάντα όλα. Ένα χωριό λοιπόν που πρέπει να το επισκεφτείτε χειμώνα καλοκαίρι με τη μεγάλη του πλατεία, τον καταπληκτικό του πλάτανο, τους φιλόξενους κατοίκους. Προχωρούσαμε τώρα και κάναμε μία βόλτα στα σοκάκια στο πεντακάθαρο χωριό. Οι πόρτες ανοιχτές να μας φιλέψουν, το τυροπιτάκι, τυρακί. Αξίζει να το επισκεφτείτε. Και μου λέει ο πρόεδρος, ένα σημείο αναφοράς ιστορίας του χωριού είναι... Είναι ο Ιερός Ναός Σωτήρα Χριστού που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Είναι και μία ένδειξη της ιστορίας. Από εδώ βλέπουμε και την ιστορία, χρονολογικά τουλάχιστον, του χωριού. Ο ναός χτίστηκε περίπου το 1000, τότε που ξεκινάει και ο πρώτος οικισμός στα Ακούμια. Ήταν επί ακμής του Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, τότε που ο Νικηφόρος Φωκάς απελευθέρωσε την Κρήτη από τους Άραβες, έφερε και μια οικογένεια μεταξύ αυτών τους Κομνηνούς και από αυτούς πήρε και το χωριό το όνομα με λίγη παραλλαγή Ακούμια. Τότε λοιπόν το 1000 που ήρθαν και οι πρώτοι κάτοικοι κτίσανε ένα μέρος, το μπροστινό μέρος της εκκλησίας. Αργότερα ο ναός μεγάλωσε, από τη μέση και κάτω έγινε άλλος τόσος και κάπου το 1360 έγιναν αυτές οι υπέροχες αγιογραφίες στον τοίχο, όπου διατηρούνται πάρα πολύ καλά ακόμα. Μπαίνοντας στην εκκλησία θα δει ο επισκέπτης, θα έχει την ευκαιρία να δει κάτι πιστεύω πολύ σπάνιο. Είναι οι δωρητές, το ζευγάρι που κάνουν δωρεάκια τις αγιογραφίες. Το πλάνο που βλέπουμε, γιατί τις υπόλοιπες αγιογραφίες θα μου επιτρέψετε να μην τις δείξω. Θέλω οπωσδήποτε να έρθει ο επισκέπτης να δει ένα σημείο αναφορά στην ιστορία. Μάλιστα. Το ζευγάρι λοιπόν είναι ντυμένο με τη φορεσιά που είχαν οι Ακουμιανοί τότε. Είναι μια ευκαιρία να δούμε τι φορούσαν τότε, πώς ήταν η στολή, ας πούμε, των Κρητικών. Λοιπόν, εγώ είμαι 98 χρονών. Έχω κάνει 5 παιδιά, τα σπούδαξα, δουλεύω, όταν τα σπούδαζα δεν θα κοιμούμουν. Από τις 12 και σας σηκώνουμε. Εργάζομαι
Ό,τι μπορώ το κάνω και ακόμη. Εδώ αύριο θα φτέψω ένα σακί πατάτες. Αύριο με το μοναχό μου. Πώς φτάσατε 98 χρονών, τι τρώγατε? Ό,τι τρώει ο κόσμος. Το πρωινό σας ποιο ήταν? Το πρωινό ήταν μια φέτα μέλι με πορτακαλάδα, μια πορτακαλάδα και μετά καφέ. Κρασί πίνατε? Όσο βρω. Ευχαριστώ πολύ, να τα χιλιάσετε. Εντάξει, κεράκι πίνω και κρασί απ' όλα. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε τα γυρίσματα στην Κρήτη. Και έχω την τιμή να έχω εδώ δίπλα μου τον κύριο Πάτερ Γεώργιο Σταματεράκη. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Γυρίσματα στην Κρήτη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ορίσατε και εσείς στο χωριό μας. Πείτε μου λίγα λόγια για την εκκλησία. Η εκκλησία αυτή που βλέπετε είναι η κεντρικά εκκλησία του χωριού. Είναι η κοίμηση της Θεοτόκου. Πανηγυρίζει και γιορτάζει στις 15 Αυγούστου. Ήταν ένα μικρό εκκλησάκι, πολύ μικρό, αλλά ο εφημέριος της Ονορίας ήταν ένας δραστήριος άνθρωπος και έβλεπε ότι το μικρό εκκλησάκι αυτό δεν έβαζε τους Ονορίτας, δηλαδή τους εκκλησιαζόμενους μέσα στην εκκλησία, και έπρεπε να τη μεγαλώσει, να την κάνει πιο μεγάλη. Λοιπόν, απεφάσισε το 1900 να μεγαλώσει την εκκλησία και να την κάνει σε αυτό το μέγεθος που τη βλέπουμε σήμερα. Έβαλε λοιπόν τεχνίτες, βγήκε στη μειοδοσία το έργο αυτό και το πήραν 4 τεχνίτες. 2 από την οικογένεια των Παιδιαδητάκηδων και ένας από την οικογένεια των Σταματεράκηδων και τον Πατεράκης. Η εκκλησία μπήκε μπροστά να κτίζεται το 1900. Εκράτησε ολόκληρα 12 χρόνια. Τα 12 χρόνια αποπερατώθηκε η εκκλησία. Δεν ήταν τότε τα μέσα ή σκαλωσιές και τέτοια για να κάνουν το θόδο. Ο θόδος λοιπόν είναι πέτρινος. Με πέτρα όπως γυρίζουν οι καμάρες γυρίσαν το θόδο. Οι άνθρωποι, οι τεχνίτες τότε. Αλλά να γυρίσουν το θόδο έπρεπε να βρούνε μέσα για να τον εγγυρίσουν. Και τα μόνο μέσα ήταν τότε να γεμώσουν την εκκλησία χώματα, πέτρες ό,τι μπορούσαν και να γυρίσουν το θόδο. Αυτό και κάνουν. Και κάμαν. Μόλις τελείωσε ο θόδος, βγάλανε τα μπάζα από μέσα ό,τι είχαν βγάλει και φάνηκε η εκκλησία πια ήταν. Και βλέπουμε τώρα την πίστη και την εργατικότητα των ανθρώπων τότε. Και θαυμάζομαι πώς έγινε αυτή η εκκλησία χωρίς μέσα, χωρίς τεχνικά υλικά να το πούμε. Χωρίς καλοσφές. Τέλειο, ήταν τέλειο. Έχετε πανηγύρι εδώ, έχετε πανηγύρι? Έχουμε μεγάλο πανηγύρι στις 15 του Αυγούστου, το καλύτερο πανηγύρι του χωριού μας. Έρχονται από όλα τα μέρη, και από το Ρέθανο και από πολλά, και από την Αθήνα ακόμα κατεβαίνουν πολλοί χωριανοί για να τύχουν την ημέρα αυτή της 15 του Αυγούστου της πανηγύριος. Ευχαριστώ πολύ, την ευλογία σας πάντα. Ναι, του Χριστού. Κυρίες και κύριοι, βρίσκομαι σε ένα καταπληκτικό μέρος, σε ένα μέρος που αν δεν ήταν μια κυρία και οι άνθρωποι βέβαια, μικροί και μεγάλοι που αγαπάνε το σχολείο, το χωριό καλύτερα μπορώ να χρησιμοποιήσω, θα είχε ερημώσει. Καλώς ορίσατε στην εκπομπή Γυρίσματα στην Κρήτη και καλώς σας βρήκα και σε ένα σπίτι του πολιτισμού. Το όνομά σας? Αστρινάκη Αργυρό. Και εμείς ευχαριστούμε που ήρθατε. Αυτό το σχολείο ξεκίνησε το 1924 και ολοκληρώθηκε το 1928. Το έκτισαν οι κάτοικοι των Ακουμίων. Από τα λίγα σχολεία που έχουν εκτιστεί με τους κατοίκους. Και αποφασίσαμε τώρα να το ξαναλειτουργήσουμε, να το κάνουμε πολιτιστικό κέντρο. Και να φέρουμε τις ζωγραφιές πρώτα των παιδιών. Συγχρόνως τα παιδιά θέλουν να μάθουν και τον αργαλιό, τον παραδοσιακό, το σύγχρονο, την ταπισερή που έχω μάθει εγώ να δουλεύω.
Έχω πάει σε σεμινάριο με τη Σοφία Κανά, που είναι μια από τις καλύτερες στην Ελλάδα, και στη Σοφία Τσουρινάκη. Και έχω εκπαιδευτεί πάνω στα φυτικά χρώματα. Αυτό μας ενδιαφέρει. Αργότερα... Αυτό με ενδιαφέρει και εμένα, λοιπόν. Σας υπόσχομαι, λοιπόν, πως θα έρθουμε να κάνουμε μια πιο ολοκληρωμένη εκπομπή, να μου δείξετε την Παρασκευή πώς παρασκευάζουν φυτικά χρώματα και τον αργαλιό να μου το δείξετε αναλυτικά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη, συγχαρητήρια για αυτό που κάνετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ονειρεμένα τοπία. Στο νησί, στις περιοχές της Νότιας Κρήτης, στις περιοχές των πειρατών. Ναι, ακριβώς. Και εδώ είμαστε ακριβώς στα σύνορα. Από εδώ είναι, Ματθαίο, η περιοχή, η παραλία, η Σαχτουριανή. Από εδώ ξεκινάνε οι παραλίες της Σαχτουριανής. Ναι, ακριβώς. Από τον Ακουμιανό ποταμό και ανατολικά είναι η Σαχτουριανή παραλία. Όπως βλέπουμε, μια ονειρεμένη παραλία η οποία κατεβαίνει με τα πόδια. Με τα πόδια, ναι. Δεν κατεβαίνει αυτοκίνητο. Και από εδώ και πέρα, δυτικά, ξεκινάει η Ακουμιανή παραλία. Είναι δύο παραλίες, η μικρή Τριόπετρα και η μεγάλη Τριόπετρα. Από εδώ θα δούμε τη μικρή Τριόπετρα. Συνεχίζουμε στις παραλίες των πειρατών, στα χωριά που είχαν τρομερό πρόβλημα από τους πειρατές και αναγκαζόταν και μετακομίζανε όλο και πιο πάνω στο βουνό για να κρύβονται σε θέση στρατηγική. Μέχρι που φύγαν και πήγαν στα σημερινά Ακούμια. Εδώ, Πρόεδρε, βλέπω ένα λιμανάκι πολύ όμορφο. Ακριβώς, είναι μικρό, αλλά μπορεί κάποιος επισκέπτης ή χωριανός μας να φέρει τη βάρκα του, το φουσκωτό του, να το αφήσει να το ρίξει θάλασσα. Και πολύ όμορφη ονειρεμένη παραλία που βλέπουμε μόλις τώρα είναι η μικρή Τριόπετρα. Ναι, είναι η μικρή παραλία της Τριόπετρας. Παλιά τη λέγαμε Κουμάντο, επειδή είχε μια αποθήκη με χαρούπια ο Κουμάντος. Εδώ από ό,τι βλέπουμε είναι ένα φυσικό λιμανάκι. Ναι, φυσικό τελείως. Και ο κόλπος όλος έχει συνήθως ησυχία. Φανταστείτε τώρα, κυρίες και κύριοι, ότι σε αυτή την παραλία, σε αυτά τα μέρη της Νότιας Κρήτης, του νομού Ρεθύμνης, παλιά είχαμε πειρατές. Από βάζες, από πειρατές, λαιλασίες, παίρνανε, από ό,τι μου είπατε, τους κάναν δούλους και τους πουλούσαν άντρες και γυναίκες. Ναι. Τώρα είμαστε στη μικρή παραλία της Τριόπετρας, η οποία πρέπει να πούμε ότι είναι και Ακουμιανή και Βρυσανή. Είναι Ακουμιανοί που γράφουν, έτσι. Απλώς όλη αυτή η μεριά ονομάζεται Ακουμιανή γυαλιά. Ναι, ονομάζεται, αλλά είναι και για τους Ακουμιανούς, είναι και Ακουμιανοί και Βρυσανοί. Δίπλα στις βρύσες έχουμε και τα Ακούμια, δίπλα στα Ακούμια έχουμε και τις βρύσες που θα κάνουμε μια άλλη. Είμαστε ένα χωριό είμαστε, ναι. Άλλο ένα θησαυρό ανακάλυψα εδώ στα Ακούμια. Άλλο ένα σημείο με ιστορία. Αυτή είναι η Κρήτη. Κυρίες και κύριοι, είναι, πιστεύω, το πιο ιδανικό μέρος για να φωτογραφίσετε τη μαγεία όλης της περιοχής. Να δείτε τα πάντα. Αλλά είναι και ένα μέρος που έχει καταπληκτική ενέργεια. Βρισκόμαστε στο μοναστήρι του Αγίου Ονουφρίου. Πρόεδρε, πείτε μου την ιστορία εδώ σε αυτό το μοναστήρι. Ναι, η ιστορία ξεκινάει από πολύ παλιά. Βλέπουμε τα κελάρια των μοναχών, υπήρχαν μοναχοί. Πριν το 1868 είχε ασκητέψει εδώ ο πρώτος κατά την παράδοση καλόγερος, ο λεγόμενος ο Άγιος Γέροντας, το όνομά του ήταν Γεράσιμος. Τότε ξεκινάει η ιστορία από αυτά που ξέρουμε. Σήμερα, κάθε χρόνο 12 του Ιούνιου γιορτάζεται ο Άγιος Ονούφριος και γίνεται κάθε χρόνο λειτουργία, έρχεται πολλοί κόσμος. Έχουμε προετοιμάσει από την προηγούμενη μέρα, από το βράδυ, όλο το βράδυ, βράζουν οι χωριανοί μου βραστό, πιλάφι και προσφέρουν στον κόσμο, δωρεάν βέβαια.
Άλλη μια εκπομπή γυρίσματα στην Κρήτη μόλις έλαβε τέλος. Σας αφήνουμε για να σχεδιάσουμε το επόμενο οδηπορικό μας στην Κρήτη, που μας περιμένει να ανακαλύψουμε τους θησαυρούς της.